ενημερώσετε. Αυτό δεν μπορώ να σας το πω αυτή τη στιγμή. Όπως φαίνεται, οι έρευνες δεν είναι κάτι Θέλετε το οποίο να το δείτε άλλη μια φορά? Εγώ το έχω δει καμιά δεκαριά από το απόγευμα, διότι δεν μπορώ να το ερμηνεύσω. Ξέρετε, είμαι στο ρεπορτάζ από το 1983. Είναι μια σκηνή που δεν μπορώ να την ερμηνεύσω. Δεν βιάζομαι να βγάλω κανένα συμπέρασμα. Έχω μάθει να είμαι πάντα πολύ προσεκτικός και πολύ επιφυλακτικός. Όμως νομίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι εδώ υπάρχει κάτι ιδιόρυθμο, κάτι περίεργο. Κάτι περίεργο βλέπω εγώ. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος. Θα ήθελα όμως να σας παρακαλέσω θερμά. Ακούστε κύριε Κοκαλάκη. Εγώ θα σας το στείλω αυτό. Θα σας το στείλω στο γραφείο σας και θα το στείλω και στον εισαγγελέα αύριο το πρωί. Και θα περιμένω με μεγάλη ταχύτητα, σας παρακαλώ, να μας δώσετε μια διευκρίνηση γι' αυτό, για να ησυχάσω, γιατί έχω αναστατωθεί από τη στιγμή που το είδα. Μετά από 27 χρόνια... Παρακαλώ κύριε Τράγκα, παρακαλώ. Ναι. Συμφωνώ μαζί σας. Ναι. Εντάξει κύριε Κοκαλάκη, θα περιμένουμε. Μετά από 27 χρόνια στην αστυνομία, τι αίσθηση σας δίνει αυτός που είναι γυμνός από τη μέση και πάνω? Χτυπάει κύριε φιλικά Τράγκα, στον νόμο. Δεν χρειάζονται άλλες ερωτήσεις. Ο κύριος Κοκαλάκης ανέλαβε τη δέσμευση. Ότι μια έρευνα θα αποδείξει τα γεγονότα. Μάλιστα. Αυτό θέλουμε. Αν υπάρχει κάτι το οποίο είναι μυστήριο ή τέλος πάντων έχει την αίσθηση του προβοκατόρικου, θα αποδειχθεί. Υπάρχει μια περίεργη αίσθηση στο βίντεο αυτό. Εγώ δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Θα αναμείνουμε τις επίσημες εξηγήσεις. Θα έπρεπε, κύριε Κοκαλάκη, η αστυνομία να έχει ανοίξει δίωδο, να περνάνε υπό την προστασία της οι γιατροί, οι φαρμακοποιοί, να μεταφέρει η ίδια η αστυνομία χωρίς καμία χρήση χημικών και γκλόπς και τέτοια και μπουρδες. Και μπουρδες! Επίδειξη ισχύως σε προτεκτοράτο! Με αυτά που έκανε η Χούντα και χειρότερα. Και στο λέω εγώ. Έχουμε δημοκρατία, κύριε Τράγκα. Ντροπή! Έχουμε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Ντροπή! Κοινοβουλευτική δικτατορία, την οποία έχεις την ατυχία να υπηρετείς. Έχεις την ατυχία, αγαπητέ μου, μετά από 27 χρόνια που είσαι στην αστυνομία, να την υπηρετείς. Έχουμε κοινοβουλευτική δικτατορία. Δεν λαμβάνεται υπόψη ούτε η υγεία χιλιάδων ανθρώπων, με τα καρκινογόνα που ρίχνεται συνέχεια. Όλα αυτά, όλες οι ιατρικές εκθέσεις ανά τον κόσμο, τα περιγράφουν ως καρκινογόνα. Δεν λαμβάνεται υπόψη τίποτα και κάνετε καθάριση μαζική, διότι είναι επίδειξη ισχύως. Ναι, άμα κάνανε καθάριση, κύριε Τράγκα, δεν θα καιγόταν η Αθήνα. Αυτά, ξέρω δεν θα καιγόταν η Αθήνα, άμα κάνανε καθάριση. Βολεύουν οι εικόνες αυτές. Δημιουργούν φόβο για τις επόμενες εβδομάδες. Τη χώρα, βολεύουνε. Τον τουρισμό μας, βολεύουνε. Βολεύουνε. Ποιον βολεύουνε, κύριε Τράγκα? Απλώς δεν μπορούν να το κάνουν. Σε μένα το λες αυτό διαδικό. Εγώ αδικό την αστυνομία. Οι αστυνομικοί ένστολοι δυσφημούνται από τις οδηγίες τις πολιτικές. Κανένας αστυνομικός δεν κάνει εκτεταμένη χρήση δακρυγόνων αν δεν έχει εντολή. Αυτό που μπορώ να σας διαβεβαιώσω είναι ότι καμία πολιτική ηγεσία, κανένας από την πολιτική ηγεσία να τους αφήσουν να γίνει το 2008. Μπορεί να γίνει εκτεταμένη χρήση χημικών χωρίς οδηγίες κέντρου. Μπορεί ένας αστυνομικός συνάδελφός σου να πετάει χημικά στη μούρη χωρίς να έχει οδηγίες κέντρου, και αν ο επικεφαλής του δεν λειτουργεί βάσει σχεδίου, σε μένα θα λες? Τι νομίζεις, ότι είμαι από αυτούς που λέω ότι είναι απέδευτη η αστυνομία ή δεν ξέρω τι μου συμβαίνει? Αν δεν έχουν οδηγίες οι αστυνομικοί, τα σχέδια που γίνονται, τα επιχειρησιακά, δεν ξέρω, ο Ραχοβίτσας και οποιοδήποτε, τι γίνεται? Σε παρακαλώ, επειδή σου λέω, αυτή τη στιγμή δεν σε μεμφώμαι. Εκφράζω τη συμπάθειά μου σε ανθρώπους, δημοσίους υπαλλήλους,